καινούριο βίντεο εδώ για να παίζουμε τα σύγχρονα πολεμικά πλοία. Το καινούριο παιχνίδι όπως είχα πει και στο προηγούμενο επεισόδιο. Με το ίδιο πλοίο θα παίξουμε. Δεν ξέρω, θέλετε να παίξουμε με αεροπλανοφόρο? Θέλετε, κανένα πρόβλημα. Αλλά για αυτή τη φορά θα παίξουμε με πλοίο. Ξέρω, άμα πάει πάνω από 10 προβολές θα παίξουμε αεροπλανοφόρο. Ένα like και εσύ, ξέρετε εσύ για να χρειάζεται να πω. Και πάμε να παίξουμε. Για να δούμε, θα χάσουμε ή θα νικήσουμε. Για να δούμε, θα χάσουμε ή θα νικήσουμε. Θα φωνάξω λίγο γιατί το είδα, δεν ακουγόμουν. Άρα θα φωνάζω κάπου. Anyway, τι είναι αυτό? Έχει ελικόπτερο, αλλά δεν το βγάζει. Τώρα είναι αυτό. Εντάξει. Δεν το έκανες αυτό. Δεν μπορώ να συμφέρω. Πού τα πας αυτά? Για μπατάρι. Να πεθάνω μόνος. Δεν έχεις δικαιώματα στην Ελλάδα. Κοίτα, δεν πεθαίνει. Τώρα πέθανε. Πού είναι? Καλά. Δεν το ακούσετε αυτό το τραγούδι? Είναι δόμπρο. Εγώ νόμιζα... καλά, δεν πάω καλά. Εγώ νόμιζα ήταν από την άλλη. Εντάξει, καλά είναι, θα το πούμε αύριο, άντε, γεια. Πρέπει να φύγω. Μόνο Μπάμπη. Μπάμπη, θα το πούμε μετά, γεια. Το γκάματο είναι. Γκάματο, έλα για βοήθεια. Γκάματο, έλα για βοήθεια. Νομίζω ότι τρώω λιγάκι ξύλο. Τι δεν βγαίνεις, δεν φοβάσαι? Εντάξει. Μοντάζ ήταν αυτό, αλλά είναι. Εντάξει παιδιά, δεν πειράζει. Σημασία έχει ότι παίξαμε.
Πόσα πήρα? Κάτσε να δω. Αν έχουμε πάρει καλό. Αν έχουμε πάρει καλά. Άμα τον μπερδεύω. Ωραία. Καλά τα πήγαμε. Ωραία, πάμε. Πάλι στο ίδιο μέρος. Κανένα πρόβλημα. Ας πούμε έχει καλά πλοία. Ας πούμε. Πρόκειται λίγο με μένα του Μισούρι. Το έχω όποιο χρόνο. Φίλε, αν εσύ να παίξει μαζί μας και θα βάλει το ελικόπτερο, δεν το έχω βγάλει καθόλου. Έχουμε ένα καλό πλοίο, βλέπω. Όχι πλοίο, νομίζω είναι αεροπλανοφόρο. Δεν ξέρω. Ή πλοίο είναι ή αεροπλανοφόρο. Ένα από τα δύο. Αυτό δεν κοιμιάζει, τίποτα. Καλά, ούτε ένα αεροπλάνο δεν έχει. Εκτός κι αν δεν θυμάμαι καλά τα πλοία. Τώρα αυτό είναι αεροπλανοφόρο, δεν είναι, δεν ξέρω, φίλε. Τώρα και όλα. Αλλά, επειδή παίζω αυτό το παιχνίδι, πόσο το παίζω, 4 χρόνια, πόσο το παίζω, σημαίνει ότι πρέπει να ξέρω και τα πλοία. Όχι, αυτό που είμαι αυτό δεν. Το πετάζω και λίγο το είπε. Είναι το λέμε. Μπρε. Sorry για τη λέξη. Βγαίνει πάλι. Ελικόπτερο, τώρα είναι αεροπλάνο. Καλά. Είναι το χαρτί. Τον σκοτώσαμε αυτόν εδώ πέρα. Είναι κι άλλος εδώ. Είναι και οι δύο ή είναι μόνο ένα? Δεν το μάθουμε τώρα. Μπρο, σηκώς δίκα χάσει πάλι. Τζάμπα ήρθε.
Νικήσαμε, τέλεια. Ναι, νικήσαμε. Πόσα λεπτά κάνω βίντεο, 10. Πάμε άλλο ένα αγώνα. Πάμε άλλο ένα αγώνα. Πήγαμε. Έτσι κι αλλιώς μπορώ να κάνω πολλά λεπτά. Μπορώ να κάνω άνετα 20 λεπτά. Σε 24 ώρες θα μπορώ να κάνω live. Σας το είχα πει από εχθές, αλλά ακόμη δεν μου έχει βγει για να μπορώ να κάνω live. Τώρα δεν ξέρω, βλέπουμε. Αν θα κάνω κάνα short να το ψάξω, ξέρω εγώ. Μου αρέσει αυτό το μέρος, έχει το τίτλο «Η χαμένη πόλη». Έλα, ωραία είναι, μπρο. Τι είναι αυτό? Είναι από τη Γαλλία, μπρο. Ωραία, καλά. Το γκάματο, τι τον χέρι, καλό πλειό. Μπρο, πόσο θα μου στείλει? Άρα, εντάξει, βγω, με συμφέρει, δεν νομίζω. Αλλά αν βγαίνω πίσω εδώ ο Μπάμπης, ορμάκι εγώ τι να κάνω, άλλη επιλογή δεν έχω. Τι να κάνω?
Εντάξει, θα χάσουμε, το ξέρω. Εντάξει, δεν πειράζει. Για να δούμε πόσα λεπτά κάνω. 15 λεπτά. Σιγά. Anyway, παιδιά, επειδή παίρνει και τέλει δουλειά, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Και ένα like και εγγραφή, μόνο αυτό ζητάω. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Τώρα λογικά θα κάνω συχνά βίντεο, έτσι νομίζω βέβαια. Αλλά τέλος πάντων, γεια σας.